Γι' αυτό ο παππούς μου θα φτιάξει μελομακάρονα, τα αγαπημένα μου. Γεια σας φίλοι μου καλοί. Καλώς ήρθατε και στο σημερινό επεισόδιο. Πάμε ολοταχώς για Χριστούγεννα. Μελομακάρονα. Τα αγαπημένα μας γλυκά των Χριστουγέννων. Και επειδή έχω πάρα πολύ καλούς φίλους που φροντίζουν να μου στέλνουν συνταγές δικές τους, είπα φέτος να δοκιμάσω και μια διαφορετική. Λίγο πολύ τα μελομακάρονα δεν έχουν και τόσο μεγάλες αποκλίσεις μεταξύ τους, αλλά καλά είναι να δοκιμάζουμε και κάτι διαφορετικό. Τη συνταγή μου την έστειλε μια φίλη από την Εύβοια, αλλά δεν θέλει να κάνω αναφορά στο όνομά της. Να σας δείξω εν συντομία τα υλικά πριν μπούμε στην εκτέλεση. Τα έχω χωρίσει σε 3 κατηγορίες. Υλικά για το σιρόπι, τα υγρά υλικά της ζύμης και τα στερεά υλικά της ζύμης. Για το σιρόπι, νερό, ζάχαρη, ένα πορτοκάλι κομμένο στα 4, μέλι, 3-4 καρφάκια γαρίφαλο, 3 ξυλάκια κανέλας. Τα υγρά υλικά, χυμός πορτοκαλιού φρέσκο στημένος, αραβοσιτέλαιο, ελαιόλαδο, ξύσμα έβαλα εγώ από 2 μεγάλα πορτοκάλια αυτού του μεγέθους περίπου. Τα στερεά υλικά, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, σιμιγδάλι ψηλό, ζάχαρη άχνη, κανέλα, σόδα φαγητού, λίγο τριμμένο γαρίφαλο, λίγο τριμμένο μοσχοκάριδο. Καρύδια τα οποία θα τα κοπανίσω στο κουδί. Αυτή η δουλειά γίνεται και στο μπλέντερ. Πάμε, ξεκινάμε με το σιρόπι. Το νερό σε μια κατσαρόλα, τη ζάχαρη, κανέλα, γαρίφαλα, το πορτοκάλι κομμένο στα 4. Το βάζουμε στη φωτιά. Μόλις πάρει βράση, μετράμε 2 λεπτά, το κατεβάζουμε. Μόλις το κατεβάσουμε, προσθέτουμε το μέλι. Εγώ θα βάλω 300 γραμμάρια. Τώρα εσείς κανονίστε πόσο θέλετε. Θα πιέσουμε λιγάκι τα πορτοκάλια για να δώσουν το χυμό τους. Θα το ανακατέψουμε να αφομοιωθεί το μέλι και το αφήνουμε να κρυώσει τελείως. Το θέλουμε δροσερό. Σε ένα μπολ ευρύχωρο θα ρίξουμε τα υγρά υλικά. Και το ξύσμα από το πορτοκάλι. Στο δεύτερο μπολ θα ρίξουμε τα στερεά υλικά. Το αλεύρι, το σιμιγδάλι, τη ζάχαρη άχνη και όλα τα υπόλοιπα. Κανέλα, σόδα, γαρίφαλο και μοσχοκάριδο. Επίσης τα καρύδια μας. Θα τα ανακατέψουμε όλα μαζί να γίνει ένα ομοιόμορφο μείγμα. Επειδή τα μελομακάρονα τα σιροπιάζουμε καυτά, μόλις τα βγάλουμε από το φούρνο, το σιρόπι μας έχουμε φροντίσει να έχει κρυώσει καλά, στην ανάγκη το αλλάζετε μπολ για να κρυώσει πιο γρήγορα. Επίσης φροντίζουμε να είμαστε και έτοιμοι για να μην ψαχνόμαστε μετά. Έχουμε βάλει λαδόκολλα στη λαμαρίνα που θα ψήσουμε και επίσης έχουμε ετοιμάσει ένα ταψάκι με σχάρα όπου θα στραγγίζουν τα μελομακάρονα μετά το σιρόπιασμα. Όλα αυτά τα προετοιμάζουμε. Τώρα θα ρίξουμε το αλεύρι σε 2-3 δόσεις στα υγρά υλικά και θα το ζυμώσουμε. Τα μελομακάρονα δεν θέλουν πολύ ζύμωμα. Μόλις αφομοιωθούν τα υλικά σταματάμε. Αν τα ζυμώσουμε πολύ θα αρχίσουν να ξερνάνε. Πράγμα που δεν το θέλουμε. Τα υλικά της συνταγής και κάθε συνταγής θα τα βρείτε όπως πάντα στην ιστοσελίδα μου papoustassos.com. Πάρα πολύ εύκολα. Όταν εκτελούμε μία συνταγή, οτιδήποτε είναι αυτή, φροντίζουμε να είμαστε κεφάτοι. Πριν ξεκινήσετε πάρτε τηλέφωνο ένα καλό σας φίλο, μία καλή σας φιλενάδα, πείτε τα για 5-10 λεπτά, πείτε κάνα αστιάκι και μετά ξεκινήσετε με όρεξη να κάνετε τη συνταγή σας. Το αποτέλεσμα θα είναι σίγουρα εκπληκτικό. Αν ξεκινήσετε μία συνταγή με τα νεύρα τσατάλια, έτσι θα είναι και το αποτέλεσμα. Τώρα θα ρίξουμε όλο το υπόλοιπο. Και για να μπορέσουμε τώρα να καταλάβουμε αν πράγματι η ζύμη μας
έχει ζυμωθεί όσο πρέπει, το τελευταίο στάδιο θα ζυμώσουμε με το χέρι. Ζυμώνουμε απαλά, ίσα ίσα να αφομοιωθούν τα υλικά. Η ζύμη θα πρέπει να γίνει ομοιόμορφη. Ούτε πολύ στεγνή, ούτε νερουλή. Και από ό,τι βλέπω είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Νομίζω πως είμαστε έτοιμοι. Αν ζυμώσουμε παραπάνω θα αρχίσει μετά και θα ξερνάει. Ζύγισα τη ζύμη, είναι ακριβώς 2 κιλά και 700 γραμμάρια. Γι' αυτό καλά είναι να τα ζυγίσουμε για να έχουν ομοιόμορφο όγκο, έτσι θα ψηθούν και ομοιόμορφα στο φούρνο. Εγώ θα τα κάνω 35 γραμμάρια το καθένα, νομίζω πως είναι μια χαρά. Φυσικά έχω ανάψει και το φούρνο και προθερμαίνεται. Απαλά θα τα πλάσουμε στο χέρι μας, θα τα δώσουμε το κλασικό σχήμα του μελομακάρονου ή ό,τι άλλο σχήμα θέλετε. Τώρα άμα θέλετε να κάνετε σχεδιάκι από πάνω, κάνετε. Ούτως ή άλλως μετά που θα ψηθεί δεν θα πολύ φαίνεται. Με αυτό εδώ το τρυπητό μπορούμε να του κάνουμε κάποιο σχεδιάκι, αν θέλουμε. Το πατάμε εδώ μία επάνω. Του κάνουμε εδώ ένα σχέδιο και τα βάζουμε πάνω στη λαδόκολλα. Μπορούμε να πάρουμε και αυτό το πραγματάκι να κάνουμε σχέδιο, αλλά είπα, αυτό το αφήνω στην κρίση τη δική σας, εγώ δεν θα τα κάνω σχέδιο. Όχι πολύ κολλητά γιατί θα φουσκώσουν. Τα πλάθουμε στα χεράκια μας, έτσι απαλά. Κάνουμε ένα μπαλάκι και μετά τα δίνουμε το σχήμα του μελομακάρονου. Έχω κάνει 30 και 35 γραμμαρίων. Αυτό είναι θέμα γούστου. Να και ο τελευταίος. Αφήνουμε με ταξιλούς αποστάσεις να μην μας κολλήσει στο ψήσιμο. Η πρώτη φουρνιά είναι έτοιμη. Πάμε για το φούρνο 20 με 25 λεπτά, 180 βαθμούς στις αντιστάσεις. Δεν χρειάζεται να τους δώσετε πάρα πολύ χρώμα. Μέσα στο 20 λεπτό, το πολύ 25 θα έχουν ψηθεί. Στο μεταξύ έχουμε ετοιμάσει το σιρόπι μας στο κρύο, να το έχουμε έτοιμο για να τα βαπτίσουμε αυτά που θα βγουν πρώτα. Ψήθηκαν τα πρώτα, ακριβώς 25 λεπτά, 180 βαθμούς αντιστάσεις, κάτω ράφι του φούρνου. Χωρίς καθυστέρηση, τα ρίχνουμε τώρα αμέσως μέσα στο σιρόπι, το κρύο. Καυτά τα μελομακάρονα, κρύο το σιρόπι, και ναι. 20 με 25 δευτερόλεπτα, το πολύ μισό λεπτό και τα βγάζουμε. Όταν το σιρόπι δεν βράζει πολύ και δεν έχει δέσει πολύ καλά, εισχωρεί πολύ πιο γρήγορα στα μελομακάρονα. Αν το βράσετε 7-8 λεπτά θα είναι παχύρευστο και θα εισχωρήσει πιο δύσκολα. Είμαστε εντάξει και από ό,τι υπολόγισα τώρα έτσι και τα αποσύρω. Ωραίο χρώμα. Και πιο ανοιχτά μπορούν να βγουν και με 23 λεπτά καλά θα ήταν νομίζω. Αμέσως το ρουφάνει το σιρόπι, αμέσως. Το σκομυρίζει το μέλι. Νομίζω πως είμαστε και εδώ εντάξει και θα αποσύρουμε και αυτά. Θα τα αφήσουμε εδώ λιγάκι να στραγγίσουν και μετά μπορούμε να τα βολέψουμε στην πιατέλα που θα σερβίρουμε αφού κρυώσουν και θα τα πασπαλίσουμε και με καρύδι. Εννοείται. Και επιπλέον μέλι. Εδώ για να έχετε μέτρο σύγκρισης, 35 γραμμάρια ζύμη, 30 γραμμάρια ζύμη.
22 λεπτά ψημένα, 25 λεπτά ψημένα. Ψημένα είναι και τα δύο. Αυτά είναι λίγο πιο χλωμά, αλλά μέσα είναι ψημένα όλα. Θα τρίψουμε στο κουδί λίγο καβουρδισμένο σουσάμι. Στο χοντροκοπανισμένο καρύδι θα ρίξω τώρα και το τριμμένο σουσάμι και θα τα ανακατέψουμε μαζί. Στην επιφάνεια του δίσκου που θα τα σερβίρουμε θα ρίξουμε από κάτω μία λεπτή στρώση καρύδι με το σουσάμι. Σε κάθε στρώση θα ρίχνουμε μέλι από πάνω και θα πασπαλίσουμε με καρύδι στο οποίο έχω προσθέσει και σουσάμι καβουρδισμένο και τριμμένο. Καρύδι όσο νομίζετε, μέλι όσο νομίζετε, έτσι θα συνεχίσουμε ώσπου να καλύψουμε όλη την πιατέλα. Να και το τελευταίο κομμάτι της πυραμίδας. Μέλωμα, καλό μέλωμα, γι' αυτό λέγεται και μελομακάρονο. Και το μείγμα καρύδι καβουρδισμένο και τριμμένο σουσάμι. Μοσχοβολάει. Νομίζω πως φέτος έφτιαξα τα καλύτερα μελομακάρονα. Βγήκανε συνολικά 46 τεμάχια των 35 γραμμαρίων και 32 τεμάχια των 30 γραμμαρίων. Σύνολο πάμε 78 κομμάτια. Εδώ είχα και τις κανελίτσες που βράσανε μαζί με το σιρόπι. Θα διακοσμήσουν τα μελομακάρονά μας. Έτσι ακριβώς. Για να σας σπάσω ένα να το δείτε από μέσα. Σιροπιασμένο μέχρι την καρδιά του. Για να δοκιμάσουμε τη συνταγή από την Εύβοια. Είναι καλύτερη από τις προηγούμενες. Ευχαριστώ πολύ τη φίλη που πήγε στον κόπο και μου την έστειλε. Πράγματι άξιζε τον κόπο και χαίρομαι που επέλεξα αυτή για φέτος τα Χριστούγεννα. Καλές γιορτές φίλοι μου. Να είστε καλά.